Με συγχωρείς, Ποπάι, πρέπει να τηλεφωνήσω στην Όλιβ για να βγούμε. Όχι, εγώ θα της τηλεφωνήσω για να βγούμε. Αλήθεια? Δεν πρόκειται να βγεις με την Όλιβ. Εμπρός. Όλιβ, εδώ Ποπάι. Θες να βγεις μαζί μου απόψε? Ναι, Ποπάι. Έλα αμέσως στο σπίτι. Έρχομαι. Δώσ' μου το τηλέφωνο, ύπουλε άνθρωπε. Πάρ' το. Αριθμό παρακαλώ. Αριθμό παρακαλώ. Γεια σου, Όλιβ. Είμαι έτοιμη σε ένα λεπτό, Ποπάι. Με την ησυχία σου, Όλιβ. Αλλά σβέλτα όμως. Μια καρφίτσα. Μια καρφίτσα αν τύχει να βρεις, όλη μέρα τύχη καλή θα δεις. Ώστε η Όλιβ είναι προληπτική, Κοίτα, Ποπάι, είναι Παρασκευή και 13. Σήμερα ειδικά δεν πρόκειται να βγω έξω. Μην πιστεύεις, Όλιβ, στις ανόητες προλήψεις. Και θα σου το αποδείξω. Λένε ότι είναι γλουσουζιά να ανοίγεις την ομπρέλα μες στο σπίτι. Ποπάι, κλείσε την ομπρέλα αμέσως. Ανοησίες, Όλιβ. Να, κράτα την εσύ. Να την κρατήσω. Τι σου έλεγα? Δεν αληθεύει αυτή η χαζή, η ηλίθια, η ανόητη πρόληψη. Ώστε δεν θα πάθαινα τίποτα. Μα πώς? Ποπάι, δεν πρόκειται να βγω μαζί σου σήμερα. Μα Όλιβ. Μια μαύρη γάτα. Είναι γρουσουσιά που την είδα μπροστά μου. Δεν είναι παρά ένα άκακο γατάκι που θέλει να πιάσει φιλίες. Το χρυσόψαρο. Η ψαραγορά είναι 2 τετράγωνα πιο κάτω δεξιά, Όλιβ. Όλιβ. Κοίτα τη φάτσα σου τον καθρέφτη να γελάσεις. Ποπάι, το σπάσιμο καθρέφτη είναι 7 χρόνια γρουσουσιά. Δεν θέλω να σε ξαναδώ εδώ. Κοίτα, φίλε μου, ατυχία. Αυτός ο ύπουλος, ο Βρούτο, αυτός. Λοιπόν, Όλιβ, είναι 5η και 12 και όχι Παρασκευή και 13. Δεν κινδυνεύεις αν βγεις έξω. Τότε αλλάζει. Κοίταξε, Όλιβ, ένα τυχερό πέταλο.
είσαι κάτω από τη σκάλα. Είναι γρουσουζιά. Γρουσουζιά. Όχι. Το αναμένο σπίρτο να δεις τι γρουσουζιά είναι. Όπως σου έλεγα, Όλιβ, ανόητες προλήψεις. Ανόητες προλήψεις. Ω Θεέ μου, κολόνα. Πρέπει να κάνω κύκλο γύρω από την κολόνα.